Ο σιωπηλός μάγος. Δεν ήταν ο πιο γρήγορος, δεν ήταν ο πιο δυνατός, αλλά όταν είχε την μπάλα στα πόδια, όλος ο κόσμος σταματούσε. Ονομάζεται Αντρέας Ινιέστα και αυτή είναι η ιστορία του. Γεννήθηκε το 1984 σε ένα μικρό χωριό της Ισπανίας. Η οικογένειά του δεν είχε σχεδόν τίποτα. Για να πάει στις ακαδημίες στην Μπαρτσελώνα, ο πατέρας του δανείστηκε λεφτά και το αγόρασε δανεικά ποδοσφαιρικά παπούτσια. Ένα νούμερο μεγαλύτερα. Ο μικρός Αντρέας έφτασε στη Λαμασία και το πρώτο βράδυ έκλαψε. Έγραψε στους γονείς του: «Θέλω να γυρίσω σπίτι, δεν αντέχω άλλο». Και του απάντησαν: «Μείνε, έχεις κάτι ξεχωριστό. Ο χρόνος θα δείξει». Ο χρόνος όχι απλώς έδειξε, τον ανέδειξε. Στην πρώτη του προπόνηση με την πρώτη ομάδα, ο Πεπ Γκουαρντιόλα είπε: «Όταν δεν ξέρετε τι να κάνετε την μπάλα, δώστε την απλά στον Ινιέστα». Ο Αντρέας δεν φώναζε, δεν προκαλούσε μέσα στο γήπεδο, ήταν αρχιμουσικός. Στην καριέρα του κατέκτησε 4 Champions League, 9 πρωταθλήματα Ισπανίας και 6 κύπελα Ισπανίας, 2 ευρωπαϊκά πρωταθλήματα με την Ισπανία και 1 παγκόσμιο κύπελο το 2010. Έπαιξε 674 φορές με την Μπαρτσελώνα και 131 με την Εθνική Ισπανίας. Συνολικά 57 τίτλοι, ο πιο πετυχημένος Ισπανός ποδοσφαιριστής όλων των εποχών. Και το 2010, στον τελικό του παγκοσμίου κυπέλου, σκόραρε το πιο σημαντικό γκολ της ιστορίας της Ισπανίας. Αλλά δεν πανηγύρισε για τον εαυτό του. Έβγαλε τη φανέλα του και έδειξε ένα μήνυμα. «Ντάνι, πάντα μαζί μας». Ήταν αφιέρωση στο φίλο του που είχε φύγει από τη ζωή. Δεν ήταν στα εξώφυλλα, δεν προκαλούσε, αλλά όταν έπαιζε έγραφε ιστορία και την έγραψε σιωπηλά.